Το πρώτο drive-through testing ξεκίνησε πιλωτικά στην περιοχή της Ξάνθης στο πλαίσιο σχεδιασμού κατά της εξάπλωσης του κορονοϊού. Το drive-through testing ξεκίνησε να λειτουργεί στο τρίτο χιλιόμετρο Ξάνθης Καβάλας και αναμένεται να επεκταθεί σε ολόκληρη την Ελλάδα. Όπως τονίστηκε, με τη μέθοδο αυτή δεν θα υπάρχει καθυστέρηση και αναμονή για τους πολίτες που θα εξυπηρετούνται μέσα στα αυτοκίνητά τους σε χρόνο που δεν θα υπερβαίνει τα 2 λεπτά. Καταλαβαίνετε πόσο σημαντικό είναι να γίνεται αυτή η δράση για την κοινωνία. Και εύχομαι να είναι η αρχή που να γίνει και σε άλλους δόμους και σε άλλους χώρους, έτσι ώστε πραγματικά η κοινωνία χωρίς προβλήματα και χωρίς δεσμεύσεις απομάκρυνση από τις επαγγελματικές δραστηριότητες και τις υποχρεώσεις τους, σε 3 λεπτά να περνούν από τους αυτούς τα στέκια που έχουν γίνει για να κάνουν δίκαιμα εγκληματοληψία και να έχουν τα αποτελέσματα που χρειάζεται ο καθένας. Το έχουμε κάνει από τις αρχές του μήνα, τις τελευταίες 20 μέρες περίπου, πάνω από 5.000 τεστ στην περιοχή. Έχουμε κλιμάκιο καθημερινά εδώ και συνεργασία και με τον Ερυθρό Σταυρό και με την περιφέρεια, με τους Δήμους. Κάνουμε ενημερώσεις όπου προβλέπεται και φυσικά θα συνεχίσουμε τα τεστ. Ήδη ξεκίνησε σήμερα το πρώτο drive-thru που γίνεται, τέστινγκ από το αυτοκίνητο, είναι το πρώτο στην Ελλάδα. Παράλληλα, ο πρόεδρος του Εθνικού Οργανισμού Δημόσιας Υγείας, ο οποίος βρέθηκε σε Ξάνθη και Κομωτινή, με τελευταίο σταθμό την Κομωτινή, ζήτησε από τους πολίτες να δείξουν προσοχή και ατομική ευθύνη και να είναι ιδιαίτερα προσεκτικοί. Δεν πρέπει να βλέπουμε την παρουσία του ΕΟΔΗ και την παρουσία όταν κάνουμε εξετάσεις, είναι για το καλό. Δεν είναι ούτε να το κρύβουμε, ούτε να μην έρχονται πολίτες, δεν είναι, πρέπει να υπάρχει συνεργασία. Αν υπάρχουν κρούσματα, σε όποια περιοχή υπάρχουν κρούσματα, θα πρέπει να την αντιμετωπίσουμε. Με οργάνωση, βλέπετε, δεν είναι κάτι. Γιατί βλέπω μια ανησυχία, γιατί κάνουμε τεστ στην πόλη, κάτι θέλουν να βρουν ή θέλουν να κάνουν. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Όπου πάμε είναι για το καλό. Είναι για να εξετάσουμε, να βρούμε αν κάποιος άνθρωπος είναι θετικός. Θα πρέπει να τον προσέξουμε ιδιαίτερα. Είδατε σε μια περιοχή δίπλα, είχαμε την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε και 7 θανάτους. Δεν είναι να τα κρύβουμε. Πρέπει όλοι μαζί σε συνεργασία να τα εντοπίσουμε και να μπορέσουμε να συνεχίσουμε να έχουμε αυτή την καλή εικόνα. Και ευχαριστώ και όλη την τοπική αυτοδιοίκηση για την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε. Θα συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο. Θα φυλάξουμε τα σύνορά μας από εβδομάδα σε συνεργασία με την πολιτική προστασία, με την Τουρκία και με τις άλλες περιοχές, ώστε να γίνονται δειγματοληπτικοί έλεγχοι όπως έχει ανακοινώσει η κυβέρνηση.